τα Star και Stream. Οπότε θέλω να πιστεύω ότι αν κάποιος χριστιανός είναι μέσα να μου απαντήσει αν δεν τα έχουμε κάνει όλα πουτάνα ήδη πριν καλά ξεκινήσουμε. Και οι ειδωλολάτρες να είναι το δεχόμαστε. Ναι, και αυτό. Δεν έχουμε Λοιπόν, κολλήματα εμείς σε τέτοια. Κυρίες και κύριοι, μπήκατε, όπως μπήκατε βγήκατε. Περιμένουμε προς το παρόν τον έναν από τους τρεις που δεν έκανε τα shaders. Να μας πει αυτός γιατί δεν τα έκανε για τρίτη φορά. Τώρα γιατί είμαστε στο Twitch, οπότε να τα πει κι άλλη μία για τους υπόλοιπους. Βεβαίως, θα τα πω 90 φορές. Γιατί μου έκανε update η κάρτα γραφικών 3 δευτερόλεπτα πριν το live. Βάφ' τον μπλε και πέτα τον στη θάλασσα. Όχι, να σημειώσω ότι τον έχω ενημερώσει από το μεσημέρι. Θα τα πει αυτός απόγευμα. Αλλά εγώ από το μεσημέρι. Περίμενε ρε πούστη, όχι τώρα. Θα σε κάνω διεθνώς και στους... Λοιπόν, περίμενε. Τα έχω εδώ, τα μηνύματα έχω εδώ, ντοκουμέντα. Έχεις. Ναι. Και αυτός που την κάνει κιόλας δεν μας βοήθησε. Καταλαβες. Χλέβαζε και με βγάζε και βίντεο. Λοιπόν. Εδώ είμαι. Πού να μην ήμουν. Siders έχεις κάνει τώρα, να παίξουμε. Εγώ θα μένω στην αέρα. Ευχαριστούμε Γιάννη που θα είμαστε. Κόσμος εκεί. Ναι. Οπότε πέσαμε εδώ για σένα. Και εσύ θα μείνεις στον αέρα. Κάτω γρήγορα. Ναι, για κάποιο λόγο δεν μου λειτουργεί το σωστά το control.